ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Για πείτε τώρα όμως, φαντάζομαι κανείς δεν μένει μόνο στην Καλαμάτα και στη Μεσσηνία, έτσι όπως ήρθε στην Αθήνα, πάει κι αλλού. Βεβαίως. Πρόσφατα πήγε και στη Ρήγα της Λετωνίας. Αχα. Όπου απέσπασε, με συγχωρείτε και την ανάσα. Ναι, βέβαια, τώρα σας έπιασα εγώ κατευθείαν χορεύατε να πάρετε την ανάσα σας, φυσικά, ναι. Το πρώτο βραβείο στην κατηγορία Folklore, στον τρίτο διεθνή διαγωνισμό της Interculture στη Ρήγα της Λετωνίας και ειδικό βραβείο για την απόλυτη εκπροσώπηση της παραδοσιακής μουσικής της Ελλάδας. Και ξέρετε τι γίνεται, αυτό θέλει και προσωπικό χρόνο από εσάς, από όλες εσάς και όλους σας φυσικά, γιατί έχετε τις εργασίες σας, υποχρεώσεις σας και βρίσκετε τον χρόνο και όλοι μας να κάνετε τις πρόβες και να ταξιδέψετε και να περάσετε τα μηνύματα που θέλετε, να κρατήσετε τα ήθη και τα έτοιμα όπως και σήμερα ακούσαμε και ακούσματα τα οποία μπορεί να τα γνωρίζαμε, να τα ακούγαμε για πρώτη φορά. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση αυτή η αυτοδέσμευση που έχουμε για αυτό που κάνουμε. Μας εμπνέει πάρα πολύ, βέβαια, μας εμπνέουν οι δάσκαλοι μας. Ναι. Και να σημειωθεί ότι το βραβείο μας αυτό ήταν ανάμεσα σε 38 χώρες. Σαφώς. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς θα μας χαιρετήσετε ή μας χαιρετήσατε όπως θέλετε. Έχει τίποτα άλλο να ακούσουμε, να μας πείτε, να παίξετε ή σας χαιρετάμε. Τι θέλετε. Να σας πούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους θεατές που μας βλέπουν να επισκεφτούν την Καλαμάτα, να επισκεφτούν τον εκθεσιακό χώρο, τον πρότυπο εκθεσιακό χώρο που στεγάζει την Συλλογή Ελληνικών Ενδυμασιών Βικτωρία Καρέλια. Είναι η συλλογή αυθεντικών ενδυμασιών και κοσμημάτων. Και βλέπουμε και εσάς πώς είστε ετοιμένες. Ναι, καρπός της συλλογής της επίτιμης Προέδρου μας, κυρίας Βίκης Καρέλια και σπουδαίας συλλέκτριας. Είναι ένας χώρος πρότυπο που αξίζει να τον δείτε και για το θέμα της αισθητικής, το υψηλής αισθητικής. Άρα με τον έρωτο θα κάνουμε μια σύνδεση όλο αυτό που λέτε και είναι σημαντικό. Λοιπόν, μας χαιρετάτε, θα μας χαιρετήσετε. Με άλλο άκουσμα. Νομίζω σας χαιρετάμε. Εγώ θα ήθελα να πω τα ονόματα των μουσικών.